Καλημέρα σας, είμαι η Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι μαγειρικής μου Λένα Βιν. Σήμερα θα κάνω ένα απίφανο γλυκό ρουλό σοκολάτας. Είναι ένα γιορτινό γλυκό με κρέμα σοκολάτας και επικάλυψη γκανά καφρέφτ. Παιδιά, η εμφάνιση του ρουλού είναι φανταστική χάρη σε αυτό το γανά mirror. Πραγματικά η επιφάνεια γυαλίζει και λάμπει. Όλα τα υλικά να γράψω κάτω από αυτό το βίντεο. Για να φτιάξετε αυτό το ρολό, επιθυμητό να έχετε θερμόμετρο για ψήσιμα. Και πάμε στα υλικά. Θα χρειαστεί 5 αυγά, 125 γραμμάρια ζάχαρη, μία πρέζα αλάτι, λίγη βανίλια, 60 γραμμάρια γάλα, 45 γραμμάρια φυτικό λάδι, 70 γραμμάρια αλεύρι για κέικ ή 62 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και 8 γραμμάρια νεσαστές, 18 γραμμάρια κακάο και 2 γραμμάρια baking powder. Χωρίζω τους κρόκους από τα ασπράδια. Προσθέτω στους κρόκους 3 κουταλιές σούπας ζάχαρη, 8 κουταλιές της σούπας γάλα, την βανίλια, μία πρέζα αλάτι και 6 κουταλιές της σούπας φυτικό λάδι. Προσθέτω στο 70 γραμμάρια αλεύρι 4 κουταλιές σούπας κακάο και μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder. Τώρα ετοιμάζω τα ασπράδια, τις υπόλοιπες 7 κουταλιές σούπας ζάχαρη από το 10. Χτυπάω τα ασπράδια για 30 δευτερόλεπτα και ξεκινάω να προσθέτω τη ζάχαρη από μικρή ποσότητα. Τα χτυπάω μέχρι να σφίξουν τα ασπράδια. Τότε προσθέτω στο μείγμα με τους κρόκους τα χτυπημένα ασπράδια. Το κάνω σταδιακά από ένα κουτάλι ανακατεύοντας απαλά. Στη φόρμα με διαστάσεις 37 επί 26 εκατοστά στρώνω λαδόκαλα και αδειάζω το μείγμα. Ψήνω στο προφρεμισμένο φούρνο στους 180 βαθμούς περίπου 25-28 λεπτά. Για την κρέμα θα χρειαστεί 125 γραμμάρια κουβερτούρα ή μαύρη σοκολάτα, 8 κουταλιές της σούπας κρέμα γάλακτας και ένα κουταλάκι του γλυκού σιρόπι άμυλου ή γλυκόζη. Σιρόπι γλυκόζης υπάρχει στα σούπερ μάρκετ. Τεμαχίζω τη σοκολάτα. Προσθέτω την κρέμα γάλακτας και τελειώνω στο μικροκυμάτων για 15 δευτερόλεπτα. Ύστερα προσθέτω τη γλυκόζη και πάλι βάζω στο μικροκυμάτων για 10-15 δευτερόλεπτα. Για το γλάσο καθρέφτης χρειάζεται 50 γραμμάρια νερό, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 9 κουταλιές της σούπας, το σιρόπι γλυκόζης 100 γραμμάρια, ζαχαρούχα περίπου 4,5 κουταλιές της σούπας, 8 γραμμάρια ζελατίνη ή 1 κουτάλι της σούπας, 40 γραμμάρια νερό και 100 γραμμάρια κουβερτούρα ή σοκολάτα. Βάζω 40 γραμμάρια νερό στη ζελατίνη και αφήνω να φουσκώσει. Σε ένα μπρίκι βάζω 50 γραμμάρια νερό, 9 κουταλιές της σούπας ζάχαρη και τη γλυκόζη και βάζω στην φωτιά. Ζεσταίνω το μείγμα και ελέγχω την θερμοκρασία. Μόλις φτάσει η θερμοκρασία στο 103 βαθμούς, σβήνω τη φωτιά και βγάζω το μπρίκι.
Προσθέτω 65 γραμμάρια ζαχαρούχα, λιώνω 100 γραμμάρια κουβερτούρας στον μικροκυμάτων. Προσθέτω στο μπρίκι την φουσκωμένη ζελατίνη. Προσθέτω την λιωμένη σοκολάτα. Και χτυπάω με το μίξερ για 30 δευτερόλεπτα. Ύστερα περνάω σε σίτα και αφήνω να κρυώσει στο ψυγείο. Όταν ψηφεί το κέικ, ξεκολλάω τη λαδόκολα κόβω μία άκρη λοξά και άλλες 3 ίσια. Συνήθως άκρες γίνονται σκληρές και γι' αυτό το λόγο τις κόβω. Απλώνω την μισή ποσότητα κρέμας και με την βοήθεια λαδόκολας στυλίγω το κέικ στο ρολό. Αφήνω στο ψυγείο για 2-3 ώρες να σταθεροποιηθεί. Ύστερα βγάζω από το ψυγείο και απλώνω την μισή κρέμα που είχα αφήσει. Πάλι αφήνω στο ψυγείο για μισή ωρίτσα. Παίρνω την γκανάς καθρέφτη που είχε κρυώσει και πηχτώσει και το ζεσταίνω στο μικροκυμάτων για 15 δευτερόλεπτα. Η θερμοκρασία του γκανάς πρέπει να είναι 30-33 βαθμοί. Τότε καλύπτω το ρολό. Το γλάσο που έμεινε και το γλάσο που έχει πέσει στο πιάτο το μαζεύω πάλι πίσω στο ποτήρι, σκεπάζω με τη μεμβράνη και φυλάω στο ψυγείο για μία εβδομάδα ή μπορούμε να βάλουμε στην κατάψυξη. Τέτοιο γλάσο κατάλληλα για τούρτες, για επικάλυψη μπισκότων και για πολλά άλλα γλυκά. Πραγματικά δίνει εντυπωσιακή όψη. Τέτοιο γλάσα υπάρχει και σε άλλα χρώματα. Στο τέλος του βίντεο μου να σας αφήσω ένα link για ένα γλυκό που έφτιαξα με το γκανάς καθρέφτη χρωματιστό. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τη συνταγή, τότε γράψτε μου στα σχόλια
κάτω από αυτό το βίντεο. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Καλή επιτυχία. Γεια σας.